Μαμά. Όχι, όχι, όχι. Παναγιά μου το παιδί. Αγάπη μου. Μαμά, τι λέει, δεν σε είδε. Τι γίνεται. Ούτε εγώ. Να πιούμε κανένα καφέ άμα βολέψει. Ναι, εσύ που είσαι. Στο φροντιστήριο. Στο φροντιστήριο θα έπρεπε να είσαι κανονικά. Ναι, μας άλλαξαν χώρα. Ώρα, τι χώρα. Καλά, εγώ πάω και νωρίτερα βέβαια, δεν πειράζει. Όποιον βρω, τι είναι τώρα. Μπράβο, παιδί μου, έτσι θέλει. Να πας. Εσύ καλά, εντάξει. Εγώ δουλειές, δεν τελειώνουν. Δεν σε βλέπω, έχεις κόψει. Έχω κόψει, βέβαια, σε όλο το σπίτι το έχω κάνει από το πρωί. Όλο το σπίτι έχω κάνει από το πρωί. Μπράβο, όμως κουκλί το έχεις πάθει πραγματικά. Και δεν μου φτάνει η κούρασή μου από το πρωί, θέλω και ο μπαμπάς σου μασάζ να του κάνω μεσημεριάτικα. Άκου τώρα. Α, ναι, σε είδα κι εγώ τώρα που του έκανες μασάζ. Ναι. Έχει πάθει ψήξη ο άνθρωπος, πονάει, δεν μπορεί να περπατήσει. Στο πόδι την έπαθε. Όχι, στον αφιένα την έπαθε, αλλά κατέβηκε μετά. Βέβαια, ψήξη είναι αυτή, κατεβαίνει. Τι να κάνει. Θες να φας, έχω γεμιστά. Αφού φάγαμε, ρε μαμά, όλοι μαζί πριν 1 ώρα.